Τραβάς βίντεο. Ψηλέ! Ρώτα λίγο ρε ψηλέ, ρώτα λίγο, ρώτα. Ψηλέ, ρώτα να κόσμο λίγο. Έλα, Έχεις 5 λίρες. συνονοήσου λίγο ρε, πόσα λεπτά να δώσουμε εδώ. Έλα, μίλα, πόσα δράχμα. Άλλο. Κλειδώνω. Μπίλη κλείδωσα. Πού πάει η κουφάλα, φεύγει, έλα Σε ρε. ψάχνει. Εσύ, πού πάει αυτός, φεύγει, ψηλέ. Το λέει, δικός μας είναι το λέει, εντάξει. Τον αδερφός είναι, αδερφός. Κλειδώσαμε, εντάξει. Ποιος θα ξεδεύει στην Τουρκία. Και δεν έχουν το λευκό πύργο. Θες την πίκλα. Πόσο, 5 λίρες. Ακούω. Έστω να, δεν κατάλαβε τίποτα. Αντρέα. Αλμυρία. Άρχισε λίγο τίποτα. Ναι. Δεν κατάλαβε. Περίμενε και εσύ. Εντάξει. Καλά. Έχω, να σου πω κάτι, έχω μία λίρα τουρκικά, να την δώσω. Α, 1 ευρώ θέλει, 1 ευρώ, εντάξει. 1 ευρώ. Καλά, 1 ευρώ δηλαδή καμιά ώρα. Κοσμά. Εδώ στο πέντερο και είμαστε εντάξει ρε παιδιά. Πάμε. Σε ελληνικά, Παντού, Τούρκες σημαίες, όσοι και στα αυτοκίνητα σε αυτά. Τι λέει εδώ. Ψηλέ, έχεις σήμα. Ψήντε είναι σήμα. Έχεις δίκτυο. Εγώ δεν έχω τίποτα. Κοντός. Για κάνε έξω.